Καλησπέρα παιδιά, Dr. Rider. Μετά από καιρό, βιντεάκι. Θέλω να σας δείξω έβγαλα το πλαϊνό πάνελ πλαστικό γιατί μου έσπασε η πατήτρα. Ξέρω αν φαίνεται. Έσπασε η πατήτρα από τη βάση. Εδώ είναι αυτό το πλακάκι. Το βλέπετε εδώ. Έσπασε, ξεκόλλησε. Η συγκόλληση ήταν της πλάκας. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να βγάλω το πλαστικό αυτό, να ξεβιδώσω το πλακάκι αυτό, ώστε να το πάω σε έναν σίδερα να μου το κολλήσει. Δυστυχώς συνέβη, λέει. Μάλιστα. Το κολλάω και το ξαναβλέπουμε.